σειρά πράγματα. Το έχει τσεκάρει πώς είναι το τρίτος. Έχω Πάντως τώρα δεν έχει date την παιδιά. Ναι, πρέπει να βάλεις εδώ κάπου. Όχι, δεν θέλω. Δεν θα θέλατε να ακούσετε. Εντάξει, κοίταξε, αυτό το θέμα, η ελεύθερη βούληση, είναι ένα από τα δυσκολότερα προβλήματα που έχουν απασχολήσει τη φιλοσοφική, μεταφυσική και ηθική. Έχει μία κλασική έννοια με την οποία εννοείται και είναι κάπως απόλυτη ως προς αυτή την έννοια και γι' αυτό αμφισβητείται τα τελευταία 30 χρόνια έντονα, καθώς έχουν προοδεύσει αρκετά οι γνωστικές λεγόμενες νευροεπιστήμες και η βιολογία και μπαίνει ξανά με άλλους όρους, αν θέλετε, με έναν άλλο τρόπο και για πολλούς με τον τρόπο που το εξέταζαν παλιότερα, δηλαδή σε αντίθεση με τον δετερμινισμό ή προσδιορισμό, δηλαδή αν ισχύει μια θεοκρατία στη φύση, ας πούμε, πώς μπορεί να έχουμε ελεύθερη βούληση, και αυτό κατά κάποιο τρόπο μπορεί να παρακαμφθεί με το να αφήσεις αυτή την απόλυτη έννοια, με την οποία παρόλα αυτά κάποιοι ακόμα καταπιάνονται στο φιλοσοφικό χώρο και υπάρχουν υποστηριχτές αυτής της απόλυτης παραδοσιακής έννοιας της ελεύθερης βούλησης, που σημαίνει ότι είμαστε απόλυτοι δημιουργοί, πρώτες αιτίες, αν θέλετε, των επιλογών μας και των αποφασιών μας και των δράσεων μας τελικά. Αλλά αυτό ακριβώς, επειδή είναι κάπως ακατάληπτο και ή αρκετά, αν θέλετε, για πολλούς, θεωρείται ότι δεν μπορεί να εξετάζεται πλέον με τον τρόπο αυτό το κλασικό και πρέπει να περάσουμε σε αυτό που οι καινούργιες θετικές επιστήμες, μάλλον με την πρόοδο των τελευταίων ετών, έχουν καταφέρει να δίνουν πλέον αρκετά πιστικές απαντήσεις, έστω προσεγγιστικά, στο θέμα της λειτουργίας του εγκέφαλου και σε αυτά που σχετίζονται με αυτό που λέμε ελεύθερη βούληση, που είναι το πρόβλημα το περιβόητο νους και σώμα, αν είναι δύο ξεχωριστά πράγματα, αν είναι ένα, και με το θέμα της συνειδητότητας, αυτής της, αν θέλετε, ιδιαίτερη συνείδηση της ανθρώπινης, που λέμε έχουμε γνώθηση αυτόν, έχουμε επίγνωση, έχουμε ξεφύγει απλώς από το ξέρουμε και έχουμε πάει στο ξέρουμε ότι ξέρουμε, έτσι, όχι μόνο γνωρίζω, αλλά γνωρίζω ότι γνωρίζω. Λοιπόν, αυτά όμως δίνουν ελπίδες, όμως οι επιστήμονες, οι νευροεπιστήμονες που ασχολούνται με αυτή την υπόθεση, θεωρούν ότι αυτό το θέμα θα ξεδιαλυθεί, αν θέλετε, περίπου σε 50 χρόνια. Κάπως εκεί θα μπορέσουμε να μιλάμε πλέον με όρους βιολογικούς, με όρους φυσικής χημείας, αν θέλετε, και αυτές οι έννοιες που ίσχυαν, γιατί δεν είχαμε στα χέρια μας άλλα στοιχεία χειροπιαστά, ας πούμε, των θετικών επιστήμων, αυτές οι έννοιες, οι ωραίες φιλοσοφικά, που αφορούν τις αξίες, τα ιδανικά και οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, στον άνθρωπο, δεν θα χάσουν, αν θέλετε, την αξία τους, δεν θα χάσουν την ισχύ τους στην ανθρωπότητα, αλλά πρέπει κάπως να εξετάζονται πλέον με ένα όχι μυστηριακό και ακατάληπτο τρόπο, αλλά πρέπει να περάσουμε σε μια άλλη θεώρηση, σε άλλη ορολογία, και δεν σημαίνει ότι αυτό θα μας υποβιβάσει με κανένα τρόπο. Θα εξακολουθήσουμε ούτως ή άλλως να είμαστε πολύπλοκοι οργανισμοί με όλες αυτές τις σύνθετες συμπεριφορές που έχουμε, και η ζωή θα εξακολουθήσει να είναι ωραία και να έχει όλα αυτά τα όμορφα συναισθήματα. Δεν χρειάζεται να τα αποδίδουμε απαραίτητα με ένα μυστηριακό τρόπο σε ακατάληπτες, ας το πούμε, έννοιες. Από εκεί και μετά υπάρχουν και στον χώρο των θετικών επιστημών κάποιοι οι οποίοι εξακολουθούν να ασχολούνται με αυτό που οι κλασικοί, αν θέλετε, φιλόσοφοι και όποιοι άλλοι σημερινοί υποστηρικτές αυτής της παλιάς έννοιας θέλουν να το βλέπουν, δηλαδή μπαίνουν σε φαινόμενα κβαντικής μηχανικής, όπως λέγεται και λοιπά, πάνω στην υπόθεση του εγκέφαλου, και προσπαθούν προς αυτή την, ας το πούμε, μυστηριώδη κατεύθυνση, και κάποιοι, όπως ο Ρότζερ Πεντρόουζ, ο γνωστότατος φυσικός, θεωρεί ότι ίσως η απάντηση να βρίσκεται σε κάποια κβαντικά φαινόμενα μέσα σε κάτι μικροσωληνίσκους, όπως λέγονται, κάτι σχηματισμούς του κυταρικού σκελέτου των νευρώνων. Τέλος πάντων, αυτά είναι δύσκολες ιστορίες που μπλέκεται και κάποιο είδος θερμοδυναμικής, κάποια θεωρία του χάους κλπ. Είναι αρκετά δύσκολες τεχνικές και θεωρήσεις
Παρ' όλα αυτά, αυτό το πρόβλημα, επειδή θεωρείται η ελεύθερη βούληση το πιο βασικό χαρακτηριστικό του ανθρώπου, έτσι, που τον διαφοροποιεί, αν θέλετε, από όλα τα υπόλοιπα ζώα, ακριβώς ενδιαφέρει πάντα και μάλλον θα ενδιαφέρει μονίμως. Στο τμήμα βιολογίας, με τα δεδομένα που έχει από τις μελέτες του, πέρα στο σημείο που έλεγε, θα αντιμετωπίσει ένα θέμα το οποίο συνήθως θεωρούμε πολύ φιλοσοφικό και θεωρητικό και στην τελευταία ανάλυση καταλήγει πολύ συχνά ζήτημα προσωπικής άποψης, ενώ το ζήτημα της ελευθερίας του ίσως. Όμως, όπως ξέρετε, έχει αντιμετωπιστεί βέβαια στις μεγάλες θρησκείες, από τα μεγάλα φιλοσοφικά συστήματα, πολύ συχνά καταλήγει στο έτσι, νομίζω εγώ. Ο κ. Σταματόπουλος θα πατήσει σε πιο στερεό έδαφος, θα μας μιλήσει για το πρόβλημα αυτό, με βάση, όπως είναι και στην περίπτωση της Ονδίας, πολύ θετικά δεδομένα και φαντάζομαι να μας δώσει στοιχεία ώστε να γίνει βεβαίως πραγματικά ουσιαστικός διάλογος για αυτό το τόσο σημαντικό θέμα. Κύριε Σταματόπουλο. Καταρχήν θα σας πω ότι στο παρελθόν θυμάμαι οι συνδικαλιστές στον χώρο μας, όταν με πρότεισαν να μιλήσουν, ξεκινούσαν το οικονομικό έχει τακτοποιηθεί. Και όλοι ήταν έτοιμοι να ακούσουν χωρίς να έχουν κούραση, μάλλον. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας πω τέτοια πράγματα. Και βλέπετε η δουλειά του κυρίου που λέει, θέλανε βροχή. Λοιπόν, όταν αποφάσισα να σας μιλήσω για αυτό το θέμα, γνώριζα ότι δεν θα ήταν και τόσο εύκολο, αλλά εκεί προφανώς με οδήγησε η ελεύθερη βούλησή μου ή κάποια παρόμοια νοητική δυνατότητα. Αιτίας ήταν αρκετές μάλλον σχετικές συζητήσεις στον χώρο της διδασκαλίας και μια επιθυμία επικοινωνίας και με άλλους επίσης ενδιαφερόμενους σε ένα τέτοιο θέμα. Αυτό το θέμα αφορά έτσι την ελεύθερη βούληση, είναι υποτίθεται το πιο βασικό χαρακτηριστικό του ανθρώπου που τον ξεχωρίζει από τα άλλα ζώα, διότι ό,τι βούληση και να δεχτείς ότι μπορεί να έχουν κάποια, δεν θα φτάσουν μάλλον την ανθρώπινη. Αυτό ίσως θα το συζητήσουμε στο τέλος. Ταυτόχρονα λοιπόν αυτό είναι, όπως είπαμε, σημαντικό, αλλά είναι και το πιο αμφισβητήσιμο θέμα. Ακριβώς επειδή δεν προσεγγίζεται πειραματικά, με το θετικό σημαντικό τρόπο, παραμένει να είναι ένα φιλοσοφικό θέμα. Εάν εξεταστεί δηλαδή η έννοια, η κλασική έννοια της ελεύθερης βούλησης, που θα δούμε ποια είναι, μάλλον μοιάζει κάτι ακατάληπτο, μοιάζει κάτι που δεν μπορεί να το καταλάβει κάποιος το άρματι και να το εντοπίσει πού αυτό μπορεί να υπάρχει, πώς μπορεί να συμβαίνει κλπ. Φυσικά από την αρχαία εποχή, όπως ξέρετε, και όχι πατριωτική αδεία, από την Ελλάδα έχουν ξεκινήσει και από τους προσωπικούς ακόμα φιλόσοφους πάρα πολλά ερωτήματα για τη φύση και στη συνέχεια για τη φύση του ανθρώπου κλπ. Και το σκοπό του και την ηθική και όλα αυτά. Ελεύθερη βούληση με την αρχική παραδοσιακή έννοια σημαίνει την ικανότητά μας, την ιδιότητά μας ως ανθρώπων να είμαστε πρώτη αιτία ή απόλυτη δημιουργή των επιλογών μας. Δεν έχει να κάνει ελεύθερη βούληση με περιορισμούς από, ας πούμε, βουλήσεις τρίτων, ούτε από άλλους παράγοντες του περιβάλλοντος. Είναι η ελευθερία που αφορά το δικό μας το μυαλό και μόνο. Δηλαδή, αν εμείς οι ίδιοι τελικά επιλέγουμε, χωρίς προηγούμενη αιτία, να κάνουμε κάτι ή μας προκύπτει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι δύσκολο. Υπάρχουν ακόμα υποστηρικτές, ενδεχομένως και στον χώρο των θετικών επιστημών, αλλά σίγουρα στον χώρο της φιλοσοφίας, που υποστηρίζουν ότι υπάρχει αυτή η ακατάληπτη, ας το πούμε, αυτή η ιδανική έννοια, που αν είχαμε τέτοια ελεύθερη βούληση, στην ουσία ξέρετε τι θα σήμαινε. Όπως ο Θεός είπε, ας πούμε, γεννηθεί και όπως είπα, εμείς θα είχαμε τον εαυτό μας Θεό και θα αποφάσισε χωρίς προηγούμενο τίποτα μία, ας πούμε, άναρχη, άκπιστη ελεύθερη βούληση, χωρίς καμία αιτιοκρατική
Αυτό νομίζω είναι ενιγματικό. Τουλάχιστον για το χώρο των θετικών επιστημών, για το χώρο της βιολογίας, μια τέτοια έννοια μοιάζει περίεργη. Δεν μπορεί να είναι κατανοητό πως κάτι δεν ακολουθεί τη φυσική, ας πούμε, αλυσίδα, τη φυσική αλληλουχία αιτίας και αποτελέσματος. Πολλοί φιλόσοφοι σήμερα προτιμούν τον όρο ελεύθερη δράση, διότι είναι επηρεασμένοι, αν θέλετε, κάποιοι από αυτούς, από τον μεγάλο Wittgenstein, ο οποίος θεωρούσε ότι ο σκοπός της φιλοσοφίας είναι να διασαφηνίζει τα πράγματα και είχε περάσει την άποψη ότι η βούληση και ενέργειες της βούλησης κλπ. Είναι ακατάλληλα πράγματα, είναι μυστικιστικά και περίπου πρέπει να αποφεύγονται με τα μελημίας, όπως περίπου το φλόγιστον, μια υποτίθεται το καύσιμο συστατικό της ύλης των αλχημιστών του 17ου. Όμως, στη ζωή όλοι πορευόμαστε με θεμελιώδη πιστεύω, με συγκεκριμένες πεποιθήσεις κλπ. Και αυτό είναι λογικό και είναι και σωστό. Δεν μπορεί να είσαι μετέωρος και δεν μπορείς να κάθεσαι να σκέφτεσαι κάθε φορά διάφορα σε οτιδήποτε και να μην αποφασίζεις. Θα είναι θεσσανίκαλος να σκεφτείς και να δράσεις οπωσδήποτε. Άρα κάπου πρέπει να καταλήξεις. Αλλά το θέμα, ενώ είναι πλεονεκτικό να καταλήξεις και να έχεις σταθερές απόψεις και πεποιθήσεις, το θέμα είναι και εσύ να θες σταθερές πεποιθήσεις και απόψεις. Αν καταλήξεις σε λάθος, δεν θα πας καλά, έτσι. Ο Καρλ Πόπερ, ο μεγάλος φιλόσοφος της επιστήμης, έλεγε όλοι οι άνθρωποι, είτε το ξέρουν είτε δεν το ξέρουν, έχουν μια φιλοσοφία. Και βέβαια, ενώ όλοι έρχεται κάποια στιγμή στη ζωή μας που σκεφτόμαστε, που λέμε υπαρξιακά προβλήματα, βάζουμε διάφορες μεταφυσικές έννοιες και πόσο μεγάλο το σύμπαν και αν υπάρχει άλλη ζωή και από πού θα ήρθαμε και πού πάμε. Και εάν, ας πούμε, η ηθική είναι μία ή πολλές, εάν επιτρέπεται παραβίαση του νόμου και ένα σωρό πράγματα τέτοια. Αλλά οι περισσότεροι τα καταλήγουν. Υπάρχουν και κάποιοι όμως, έτσι, για να μην τρελαθούν, λένε. Λοιπόν, κάποιοι όμως συνεχίζουν αυτόν τον μαραθώνιο, να το πούμε, του ανθρώπινου στοχασμού και καταλήγουν να δίνουν και γραπτά μνημεία, όπως είναι η Σοκρατική διάλογη του Πλάτωνα, όπως είναι τα μετά τα φυσικά του Αριστοτέλη, όπως είναι, αν θέλετε, η θεωρία ειδική της σχετικότητας του Αϊνστάιν, όπως είναι το θεώρημα της μη πληρότητας του Γκέντελ, όπως είναι για εμάς τους βιολόγους η καταβολή των ειδών του Δαρβίνου. Ως έννοια, λοιπόν, η ελεύθερη βούληση δεν ανήκει στις καθημερινές εμπειρικές έννοιες. Δεν είναι να ένα σκύλος, να ένα άλογος. Είναι κάτι άλλο. Είναι έννοιες καθαρές, υπερβατικές, που πλάθει η νόησή μας. Η λέξη γάτα είναι μια εμπειρική έννοια, ο σκύλος κλπ. Αν πεις θηλαστικό, δεν είναι εμπειρική έννοια, είναι υπερβατική. Χρειάζεται συγκεκριμένη γνώση να την πεις, για να μπορείς να καταλάβεις τι μπορεί να συνδέει κάποιους οργανισμούς, ώστε να τους αποκαλέσεις με αυτό το επίθετο. Εάν ένας ψάξει σε μια καλή βιβλιοθήκη ή ψάξει στο σερφάρι που είχαμε σήμερα στο διαδίκτυο, θα βρει ένα τεράστιο όγκο πληροφορίας με φιλοσοφική, ας πούμε, εξέταση, κατά βάση για αυτό το θέμα της ελεύθερης βούλησης και θα βρει και σίγουρα τις λεγόμενες νευροεπιστήμες να μπαίνουν στο πεδίο πλέον. Γι' αυτό και το θέμα αυτό, παρότι έχει ξεκινήσει από τον 6ο, αν θέλετε, αιώνα π.Χ. κατά κάποιο τρόπο, έχει αναθεματεί τα τελευταία 30 χρόνια εξαιτίας ακριβώς της προόδου των βιολογικών επιστημών και των νευροεπιστημών και των γνωστικών επιστημών. Και εμπλέκονται πλέον διάφοροι, αλλά ξέρετε, οι φιλόσοφοι θεωρούσαν, ελπίζω δεν θεωρούν ακόμα, τους βιολόγους ανόητους και οι βιολόγοι κατά κάποιο τρόπο τους φιλόσοφους ακέφαλους. Κλασικά λοιπόν, τι θα ψάξει, όταν ψάξει μάλλον ένας, τι θα βρει. Θα βρει ότι η ελεύθερη βούληση πάντα βρίσκεται σε αντιδιαστολή με τον όρο δετερμινισμός ή αιτιοκρατία ή προσδιοριτισμός, για την γλώσσα. Σημαίνει ακριβώς αυτό ότι υπάρχει πάντα μία αλυσίδα αιτίας αποτελέσματος. Αιτία για τους πιστούς τουλάχιστον πρώτη, άναρχη, άκτιστη, άχρονη και ό,τι άλλο θέλετε, είναι
ο Θεός. Για τους πιστούς των θεϊστικών θρησκειών. Τώρα, όταν λέμε δετερμινισμός, ο καθένας είναι πώς το εννοεί. Δεν υπάρχει ένας οπτικές λογικές εδώ πέρα. Υπάρχει δετερμινισμός βιολογικός ή ηλιστικός, για τους πιστούς είναι θεολογικός. Υπάρχει βάση της δίκηνης, όπως λέμε, λογικής του τρίτου αποκλειόμενου. Κάθε πρόταση οφείλει να είναι ή αληθής ή ψευδής. Υπάρχει και τέτοιος δετερμινισμός. Εδώ πέρα είναι κάποιοι παλιά βέβαια θεωρούσαν ότι αφού κάθε πρόταση οφείλει να είναι ή αληθής ή ψευδής, αν αυτό ισχύει και για τις μελλοντικές προτάσεις, τότε κάτι αύριο ή θα γίνει ή δεν θα γίνει. Με αυτή την έννοια είναι προσδιορισμένο από το χτες ότι αύριο κάτι θα γίνει, ή αυτό ή το άλλο. Αυτό μάλλον σήμερα και πολλά χρόνια έχει ξεπεραστεί. Υπάρχουν και κάποιες έννοιες που λέουν κάποια μοντέλα διαισθητικών, να το πούμε μαθηματικών, που θεωρούν ότι οι προτάσεις δεν είναι έτσι ακριβώς αληθής ή ψευδής, αλλά εξαρτάται κάθε φορά από το γνωστικό μας επίπεδο. Δηλαδή, αν ξέρουμε αυτά τα πράγματα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή, αυτή η πρόταση για μας είναι αληθής. Για τα γενέστερα μπορεί να συμβεί να είναι ψευδής. Υπάρχει το μυρολατρικό, ο ψυχολογικός να πω, που έχουμε τα κίνητρα, όλα αυτά που λέμε, οι ψυχαναλυτές κλπ. Όλα αυτά τα παιδικά μας χρόνια που κουβαλάμε και όλα αυτά καθορίζουν κατά κάποιο τρόπο τις αντιδράσεις μας, καθορίζουν και το πώς λειτουργεί ο εγκεφαλός μας τελικά. Μπορεί να μην ξέρουμε τη λεπτομέρεια, αλλά με κάποιο τρόπο θεωρείται ότι κάποια επίδραση θα γίνεται. Η ψυχολογία δεν είναι στην καρδιά, ας πούμε, ή στα χέρια, δεν ξέρω. Το κεντρικό νευρικό σύστημα έχει τον εγκέφαλο, έτσι. Λοιπόν, το μυρολατρικό ή μυροκρατικό δετερμινισμό τον έχετε ακούσει. Αυτό δεν είναι και σοβαρή θέση, μάλλον. Αυτό είναι σε στυλ όπως κλειστά στα λάδια, ας πούμε, και είτε αποφασίζει να σου υποθήσει αυτό θα την πέσεις. Δεν μοιάζει. Υπάρχουν οπαδοί που πιστεύουν ότι όλα είναι γραμμένα, αλλά αυτοί πρέπει να έχουν πολύ κουράγιο, ας πούμε, να εξανοιχτούν το νομοσβέτο στο δευτερόλεπτο στο πέλαγος, γιατί επειδή ας πούμε, μπορεί να σκέφτονται ότι θα πέσουν το βουνό, μπορεί να κάνουν άνετα διάφορα στη θάλασσα, διότι δεν θα πνιγούν ή το αντίστοιχο. Τέλος πάντων, ξέρετε, στην φιλοσοφία, τα πιο αυτονόητα δεν θεωρούνται αυτονόητα. Μπορεί να συζητούνται τα πάντα. Αν αυτή τη στιγμή εμείς τώρα υπάρχουμε, αν εγώ μιλάω, αν εσείς καταλαβαίνετε, αν σκέφτεστε καν, ό,τι θέλετε υπάρχουν στη φιλοσοφία. Όμως η φιλοσοφία δεν είναι ένα παιχνίδι, ούτε ασυναρτησίες. Ακόμα και όταν ακούς ακραία πράγματα, στην ουσία είναι γιατί όταν δεν έχεις το 100%, κάποιος μπορεί να βρεθεί και να σου πει: εγώ θεωρώ ότι ισχύει το μισό ή το ένα. Πάρε εσύ το 99,5. Αυτός δεν λέει βλακίες. Αν εσύ δεν μπορείς να καλύψεις το 100%, αυτός δικαιούται κατά κάποιο τρόπο να έχει έστω και ένα μικρό ποσοστό. Το πιστεύουν τώρα κάποιοι αυτό το λίγο που λένε. Ενδεχομένως ναι. Αλλά σίγουρα και κάποιοι το λένε γιατί δεν έχει καλύψει την άποψη κάποιους άλλους. Όταν μπορούμε να σκεφτούμε ότι συμβιβάζονται οι απόψεις του δετερμινισμού με κάποια βολητική ελευθερία, αν θέλετε έως και ελεύθερη βούληση που είναι το απόλυτο, ας πούμε, τότε έχουμε τον συμβατισμό, τον παντίπυλισμό. Ή ήπιο δετερμινισμό. Αυτό που θεωρεί ότι ναι, ισχύει μια θεοκρατική κατάσταση, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να ισχύει και η κατάσταση της ελευθερίας, κάποιας ελευθερίας βούλησης. Κάποιοι λένε έως και την απόλυτη, έως και η απόλυτη. Από παλιά, από στοικούς κλπ. Έχει έρθει μέχρι πρόσφατα και υπάρχει μία έννοια, μάλλον ένας όρος, διαλυτισμός, dissolutionism. Αυτός υποτίθεται ότι διέλυσε το πρόβλημα. Με την έννοια ακριβώς αυτή, ναι, γιατί θα κάτσουμε να ψάχνουμε τώρα, δεν αντίκειται. Υπάρχει. Και αν υπάρχει κάποια ελευθερία που έχετε κόντρα πραγματικά με τον δετερμινισμό, δεν υφίσταται καν. Είναι ακάλυπτη έννοια και δεν τη συζητάμε. Αυτοί υποτίθεται ότι δεν λύσαν το πρόβλημα, ακριβώς και δεν λύσαν. Υπάρχει και ο αντισυμβατισμός που δεν δέχεται αυτό. Εκεί πέρα είναι αυτοί οι οπαδοί της απόλυτης έννοιας της ελεύθερης βούλησης. Αυτοί δεν δέχονται με τίποτα ότι αυτή η έννοια που ακόμα εξακολουθούν να τη στηρίζουν, παρότι καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά
θέση τους και είναι προσεκτικοί στα επιχειρήματα των αντιπάλων. Υπάρχουν κάποιοι που εξακολουθούν σε αυτή τη κλασική έννοια να την πιστεύουν και λένε αυτή η απόλυτη ελεύθερη βούληση δεν συμβιβάζεται με τίποτα με την αιτιοκρατία. Είναι κάτι απόλυτο, κάτι που δεν έχει σχέση με κανέναν παράγοντα που να την επηρεάσει και να την καθορίσει προς ποια κατεύθυνση θα πάει. Αυτό κατά κάποιο τρόπο μπορεί να πει κανείς ότι θα το θέλανε οι άνθρωποι. Όχι ακριβώς να είναι θεοί, να το πούμε έτσι, αλλά θα θέλανε να έχουν το αυτεξούσιο, να έχουν την αυταρχία, να είναι αυτοί οι οποίοι αποφασίζουν πραγματικά και κανένας δεν τους λέει τι θα κάνουν. Αυτό ως αίσθημα το έχουμε όλοι. Και είναι θετικό να το έχουμε. Όχι ακριβώς το απόλυτο βαθμό, αλλά κάποια ελευθερία νιώθουμε ότι έχουμε επιλογή. Έχουμε μπροστά μας πράγματα, έτσι. Σκεφτόμαστε. Μπορεί βέβαια ένας να σκέφτεται 5 πράγματα για ένα θέμα και να πει ένας άλλος να του βάλει άλλα 5 και να πει δεν τα είχα σκεφτεί αυτά. Αλλά το θέμα είναι πώς καταλήγεις να πας εδώ ή εκεί. Ακριβώς αυτοί εδώ οι αντισυμβατιστές, οι libertarians, ελευθεριστές, οι ελευθεροβουλησιακοί, θεωρούν ότι βεβαίως έχεις αυτή την ικανότητα που δεν την έχει κανένα άλλο ζώο, μόνο ο άνθρωπος μας πειράζει, ζώα είμαστε, αλλά εντάξει, και σημαίνει αυτό, όταν είμαστε. Λοιπόν, και αυτή δεν συμβιβάζεται με καμία αιτιοκρατία και είμαστε αυτόνομοι πλήρως. Τώρα υπάρχει και ο indetερμινισμός ή αντιδετερμινισμός που μιλάει για μια προσδιοριστία ή τέλος πάντων όχι για οικειότητα απαραίτητα με όποια μορφή και αυθαίρετα δεν θα μπορούσε να το σκεφτεί κάποιος, πάντως όχι με την αιτιοκρατική αντίληψη. Απορρίπτουν την αιτιοκρατική αντίληψη. Η μυρολατρεία, η μυροκρατία ταιριάζει με τον δετερμινισμό. Μοιάζουν, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Στην μυρολατρεία θεωρείται ότι ό,τι και να αποφασίσεις, τελικά στο ίδιο θα καταλήξεις. Δεν παίζουν ρόλο οι επιλογές σου. Αν είναι να σου συμβεί αυτό, δεν θα αποφασίσεις οτιδήποτε να σου συμβεί. Αυτό εντάξει, είπαμε, δεν μοιάζει εύκολα σοβαρή θέση, παρότι υπάρχουν κάποιες πολύ προσθετές. Ο δετερμινισμός λέει όχι, οι διαφορετικές επιλογές καταλήγουν σε διαφορετικά αποτελέσματα, αλλά δεν είμαστε εμείς που κάνουμε τις επιλογές. Ο Σοπενάουερ έλεγε μπορώ να κάνω βεβαίως ό,τι θέλω, αλλά δεν μπορώ να θέλω ό,τι θέλω. Δηλαδή, το πώς μου προκύπτει αυτό που κάνω, δεν το ξέρω, μοιάζει ότι εγώ επιλέγω. Έχω μπροστά με αυτά και έχω την αίσθηση ότι εγώ διαλέγω. Τι με έκανε όμως να φτάσω εγώ εκεί, να βλέπω αυτές τις επιλογές και να φτάσω να διαλέξω, δεν ξέρω. Δεν είναι ο μόνος. Βέβαια, διάφοροι, είτε φιλόσοφοι, είτε σε άλλους χώρους, δεν αρέσκονται σε τέτοιες απόψεις. Θεωρούν ότι ο άνθρωπος υποβιβάζεται, ας το πούμε, σε ένα ανδρίκελο, σε ένα μηχανικό αυτόματο. Θεωρούν ότι, εντάξει, άμα χάσουμε, ρε παιδί μου, να βρούμε μια θέση για το εγώ μας στο σύμπαν, δηλαδή όλα είναι, ας πούμε, έτσι, μας πρόχνουν προς τα δω ή προς τα εκεί. Εγώ θα σας έλεγα, κι αν είναι έτσι, πειράζει. Δηλαδή, ναι, εφόσον έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε ελεύθεροι. Εάν έρθουν οι γνωστικές νευροεπιστήμες, ας πούμε, και με προσεγγιστικές για την ώρα απαντήσεις, κάποιοι θεωρούν ότι σε καμιά 50 χρόνια θα λυθούν αυτά τα πράγματα και θα λείψουν οι διακρίσεις του σώματος κλπ. Όλα θα είναι με όρους βιολογίας, νευροφυσιολογίας, βιοχημίας, θα σταματήσουν αυτές τις ιστορίες. Αλλά εγώ σας λέω, εάν είναι έτσι, και εμείς εξακολουθούμε να είμαστε μια χαρά, να έχουμε ωραία συναισθήματα, να έχουμε ωραία σχέσεις, να νιώθουμε αγάπη, να νιώθουμε οτιδήποτε. Δηλαδή, γιατί θα μας πειράζει αυτά να αποδειχθούν ότι είναι βιομόρια στο κάτω-κάτω. Και αν δεν είναι μόνο βιομόρια, γιατί δεν είναι. Τι άλλο θα βάλεις. Για τη θετική επιστήμη δεν υπάρχουν πράγματα άειλα, δεν υπάρχουν πράγματα εκτός ενέργειας και σχέσεων. Αυτοί λοιπόν οι θετικοί επιστήμονες που μπαίνουν στις διαδικασίες, μήπως υπάρχει ελεύθερη βούληση, όπως την εννοούν εκείνοι οι φιλόσοφοι, δεν θεωρούν ότι είναι σε ένα μυστηριακό χώρο. Θεωρούν ότι εξηγείται μέσα από τη φυσική, αλλά από τη φυσική. Ο Ρότζερ Πενρόους έρχεται, που είναι στο επίπεδο του Στέφεν Χόκινγκ, της μαύρης τρύπες του σύμπαν, στον παράδειγμα, και λέει
νέα φυσική που δεν έχει καμία σχέση με αυτή που ξέρουμε. Ούτε με τη μηχανική, κλασική νευτόνια, ας πούμε, ούτε με την βατική μηχανική. Αυτή η νέα φυσική θα καταφέρει να ενώσει αυτές τις δύο που τώρα έχουν ένα ας πούμε, χάσμα. Δεν υπάρχει ενοποιημένη μεγάλη, το όραμα των φυσικών, η μεγάλη ενοποιημένη θεωρία των πάντων που θα τα εξηγήσει όλα και θα συνδέσει αυτή ακριβώς την κβαντική μηχανική που είναι δυσνόητη γεωλογικά και μόνο ελάχιστα κεφάλια στον κόσμο που αντιλαμβάνονται, διότι μπορεί από κάποιες εξισώσεις της φυσικής που προκύπτουν με λογική και με πείραμα να βγαίνει κάτι και να μην είναι αμφισβητήσιμο μερικές φορές. Το θέμα είναι να είναι κατανοητό. Δηλαδή, έψιλον ίσον m επί σε τετράγωνο του Einstein, το λέμε εντάξει, μια ενέργεια που είναι πάρα πολύ μεγάλη, διότι πολλαπλασιάζει το 300.000 στη Δευτέρα επί τη μάζα που έχεις. Άρα από μια μικρή μάζα προκύπτει μια τεράστια ενέργεια. Δεν το πιάνεις αυτό. Ή άμα σου πούνε, ας πούμε, ότι 100.000 φορές το γύρο της γης ή 5.000 φορές. Δεν έχεις μέτρο σύγκρισης. Αυτά είναι ασύλληπτα. Λοιπόν, μιλάμε με τέτοιους όρους τώρα. Κάποια κβαντικά φαινόμενα. Έρχεται κάποιος Κόμπτον το 1935, νομπελίστας. Εδώ τώρα τι γίνεται. Όλες οι απόψεις, ακόμα και αυτές που θα ξενίζανε, θα φαινόσουν έτσι περίεργες και μυστικές, ας πούμε, στον χώρο, ας πούμε, της θετικής επιστήμης, έρχονται κάποιοι μεγάλοι τέτοιοι νομπελίστες. Βέβαια, νομπελίστας κυρίως είναι παρόδο, μπορεί να είναι και μεγάλος κομπλεξικός. Δεν σημαίνει ότι άμεση νομπελίστας είσαι ωραίος, ολοκληρωμένος άνθρωπος, αυτό είναι μια ιστορία. Λοιπόν, έρχονται λοιπόν, ένας από αυτούς έχει πάρει τον τίτλο του Sir John Eccles, διάσημος του 70 από το πήρε δηλαδή το Νόμπελ Νευροφυσιολογίας κλπ. Και μιλάει για ψυχόνια, ψάικονς. Αυτά λέει είναι οι συνειδησιακές μονάδες, οι οποίες είναι αντίστοιχες με τα κουάλια, που είναι οι συναισθηματικές μονάδες, και εκεί στους νευρίτες, ας πούμε, των νευραξών, των νευρώνων, γίνονται κάποια κβαντικά φαινόμενα απ' έξω εκεί και ενισχύονται αυτά τα κβαντικά φαινόμενα με κάποιο τρόπο και προκαλούν μια εξοκύτωση, εξοκυτάρωση, όπως λέει εκεί πέρα. Αυτά. Και κάποιοι λένε, αυτή είναι η τυχαιότητα του κβαντικού κόσμου και η αποσδιοριστία, που κατά κάποιος όταν πήγε στο τραπέζι, ας πούμε, θεωρήθηκε ότι ενισχύει την υπόθεση της ελεύθερης βούλησης, διότι αφού δεν είναι κάτι αιτιοκρατικό, είναι της κβαντικής αυτό, δεν τα χαγύρευε, ακόμα και ο Επίκουρος είχε πει τέτοια πράγματα. Λέει, ο Επίκουρος έλεγε, αφού τα άτομα πάνε εδώ και εκεί και δεν έχει ελευθερία ο άνθρωπος, τέλος πάντων, θα έχει. Δεν το ψάχνανε τότε, δεν μπορούσαν να το ψάχνουν. Λοιπόν, και αυτά τα φαινόμενα προκαλούν, είναι οι πνευματικές μονάδες, ας το πούμε, και είναι ακριβώς η συνείδησή μας. Και έβγαλε ένα προθετικό για τον χώρο του, επίτηδες το έκανε, και πέταξε το γάντι, λέει στους συναδέλφους όλους, γιατί θεωρεί ότι είναι το μαύρο πρόβατο με τις υπόθεσεις με αυτές τις εξηγήσεις, ο Σερ, και λέει, εγώ λέει, αυτή τη θεωρία έχω, βρήκε και ένα Friedrich Beck, όπως λέγεται ένας Γερμανός επικβατικός, που του ενίσχυσε αυτή την άποψη. Και έγραψε ένα βιβλίο το 1995, How the Self Controls Its Brain. Πώς ο εαυτός ελέγχει τον εγκεφαλό του. Όχι πώς ο εγκέφαλος ελέγχει τον εαυτό του, φιλολόγος, γιατί θεωρείται ότι λογικά ο νους προκύπτει από τις εγκεφαλικές λειτουργίες. Δεν θεωρείται το αντίστροφο. Είναι ακατάλληλο για τη φυσική τη σημερινή πώς μπορεί ο νους, ως κάτι άλλο, να επιδράσει σε κάτι υλικό χωρίς να παραβαίνει τους νόμους της φύσης. Δεν μπορεί να εξηγηθεί. Λοιπόν, μπαίνουν λοιπόν τα κβαντικά φαινόμενα, έρχεται ο Ρότζερ Πεντρόους και μιλάει για μικροσωληνίσκους που είναι γνωστοί ως σχηματισμοί στους κυταρικούς σκελετούς, ακόμα και του μερβαδιοφόρου. Λοιπόν, του πρώτου. Μιλάει αυτό λοιπόν για το κυταρικό σκελετό των νευρώνων, ότι έχουν τέτοιους, οι μικροσωληνίσκοι μάλλον εκεί, διατηρούν στο εσωτερικό τους καλώς απομονωμένα κβαντικά φαινόμενα, τα οποία τουλάχιστον αν δεν εξηγούν πλήρως αποκλειστικά, δηλαδή την υπόθεση συνείδησης, εξηγούν σε κάποιο βαθμό, σε συνάντηση με κάτι άλλο. Θεωρεί ότι είναι αυτό που ξέρω, μια συνολική λειτουργία
λειτουργεί αυτή η συνείδηση, δεν εντοπίζεται ακριβώς σε συγκεκριμένο μέρος του εγκέφαλου. Είναι, βέβαια, παλαιότερα υπήρχαν του Γκάλου, όπως λεγόταν η φρενολογία η λεγόμενη, ότι συγκεκριμένα, απολύτως συγκεκριμένα μέρη του εγκέφαλου επιτελούν αυτό ή εκείνο κλπ. Αυτά δεν είναι έτσι ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, έχουν εντοπιστεί σε διάφορα σημεία του εγκέφαλου, αν όχι εντελώς συγκεκριμένες, κάποιες λειτουργίες και τουλάχιστον τα συνειδησιακά φαινόμενα είναι δευτέρας τάξης, δευτέρου επίπεδου, ενδεχομένως και τρίτου και τέταρτου. Και αν μιλάμε για τέτοια επίπεδα και πιθανή αιτιακή, όπως λέγεται, αποσύνδεση από τα προηγούμενα, δηλαδή με τους δικούς τους πλεονόμους, εκεί πέρα θα χαθούμε. Ο καθένας, βέβαια, δεν σημαίνει ότι επειδή ο χώρος, ας πούμε, επιτρέπει διάφορες επιχειρηματολογίες, μπορεί να λέει ως άσχετος διάφορα. Αυτοί που κάνουν αυτές τις μάλλον δεν πετάνε αυτές τις θεωρίες, τις βάζουν στο τραπέζι και έχουν επιχειρήματα. Όταν λες επιστημονική θεώρηση, πρέπει να έχεις ένα σενάριο εξήγησης. Δεν είναι ο καθένας λέει διάφορα, ούτε στον χώρο της επιστήμης, ούτε άλλοι απ' έξω μπορεί να λέει: έχω μια θεωρία. Τι θα πει θεωρία? Πρέπει να έχεις ένα σενάριο να μπει να τεσταριστεί. Δεν μπορεί να λες αύριο τι θα βρέξει ή δεν θα βρέξει. Αυτό δεν είναι επιστημονική θεώρηση. Η επιστημονική θεώρηση θα πει κατά τα τάδε δεδομένα, τα συνθέτω και αύριο θα βρέξει. Αυτό ελέγχεται. Θα δούμε αν θα βρέξει. Άμα πεις ήξεις αφήσεις, δεν γίνεται λίγο. Τώρα, οι εκκλησίες, οι θρησκείες, οι θεϊστικές και οι μη θεϊστικές. Αυτές πρέπει να δούμε τι λένε, γιατί εδώ έχουμε τη συντριπτική πλειοψηφία. Βέβαια, η πιστή είναι κάθε κατηγορία. Δεν είναι όλοι απόλυτοι, ούτε ακριβώς αν τους ρωτήσεις ή ρωτήσεις τον εαυτό τους, ας πούμε, θα σου πούνε ακριβώς αυτό που βαρέσει ταυτότητα. Λοιπόν, έχουν πει όλοι και οι θεϊστικές, η δική μας θρησκεία, η ελληνοδόξη, τι λέει? Ο άκτιστος, ο άναρχος, ο παντοδύναμος, πάσοχος κλπ. Θεός έδωσε ελεύθερη βούληση στον άνθρωπο, όχι με τη γέννησή του ακριβώς, με την αναγέννησή του μέσω πνευματικής άσκησης και απόφασής του, επιλογής του, με όποιες συνέπειες να πάει προς το κακό ή προς το καλό και να αποκτήσει τη σχέση με τον Χριστό και τον Θεό. Εκεί δεν μπαίνει η αμφισβήτηση. Ο λόγος των θρησκειών είναι δογματικός. Δεν ελέγχεται. Το πιστεύεις, το πίστεψες. Άμα κάνεις να αμφισβητείς, με τη λογική δεν γίνεται. Λοιπόν, στη δύση του Αγίου Αυγουστίνου ήταν το Delibero Arbitrio Voluntatis, αυτό το μεγάλο σύγγραμμα, που έδωσε λαβή σε όλες τις επόμενες συζητήσεις των διανοουμένων στη Δύση. Στη Μέση Ανατολή, ένα αιώνα μετά τον Μωάμεθ, μάλλον οι μελετητές του Μωάμεθ, που δεν βρίσκαν απαντήσεις στο Κοράνι, ψάχναν για ελεύθερη βούληση κλπ. Και πώς δεν είναι τα πράγματα μυρολατρικά, πώς δεν τα έχει καθορίσει, ξέρω εγώ, ο Θεός κλπ. Προσπαθούσαν να βρουν από τους αρχαίους Έλληνες φιλόσοφους κλπ. Και ζητούσαν τους καλύφτες εκεί την άδεια να πάνε στις βιβλιοθήκες τους και να ψάξουν. Άμα πάμε τώρα στον Ινδουισμό, στον Βουδισμό, εκεί έχουν άλλες ιστορίες. Εκεί έχουν το κάρμα, έναν όρο που σημαίνει πράξη, δράση, κάπως έτσι, και το οποίο είναι σαν γενετική επιβάρηση, που λέει κατά κάποιο τρόπο. Το κουβαλά σε όλες τις ζωές. Δηλαδή, ο καθένας μας έχει κάποιες ζωές από πίσω και ανάλογα με το πώς ήταν εκείνες οι ζωές, δηλαδή αν έδρασε, έπραξε καλώς ή όχι, σύμφωνα με τον ηθικό νόμο και όλα αυτά, τα κουβαλάς και εσύ. Οπότε έχεις μεγάλο ζυγό δηλαδή για να βγάλεις από πάνω σου. Και αυτό έμοιαζε μυρολατρικό. Αλλά ο Βούδας λέει προσωπικά κάποτε της αυταυτίας το πούμε έναν διδάσκαλο της εποχής του πέρα, του λέει σταμάτα αυτές τις μυρολατρικές, δεν είναι έτσι. Έχει δυνατότητα ο κάθε άνθρωπος, ας πούμε, με την άσκηση και λοιπά να τα ξεπεράσει όλα αυτά. Αυτά με τον Ινδουισμό και τον Βουδισμό. Ο Ρόμπερτ Κέιν είναι ο πιο ίσως θερμός, έχει γράψει τουλάχιστον ένα φοβερό βιβλίο στο είδος του, The Significance of Free Will, η σημασία, η σημαντικότητα, η σπουδαιότητα της ελεύθερης βούλησης. Αυτός είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου του Τέξας, φιλόσοφος, και βάζει 4 ερωτήματα που προκύπτουν από όλη τη μελέτη την 25η που τουλάχιστον κάνει αυτός. Λέει το ένα είναι ερώτημα
υπάρχουν ελεύθερη βούληση και δετερμινισμός. Δεύτερο, περί σπουδαιότητας. Μα αυτή η ελεύθερη βούληση είναι κάτι τόσο σημαντικό και αξίζει να το ζητάμε. Είχε πει ο Ντάνιελ Ντένετ, ένας μεγάλος φιλόσοφος, ότι η ελεύθερη βούληση είναι η πιο σημαντική ελευθερία, είναι η ελευθερία που αξίζει να θέλουμε όλοι. Βάσει αυτής, ας πούμε, στηρίζονται όλα τα ηθικά συστήματα, όλες οι αξίες, όλα τα ιδανικά του ανθρώπου. Τρίτο, περί αντιληψιμότητας. Είναι ποτέ κατανοητή μία ελευθερία πέρα του δετερμινισμού εκτός ανεξάρτητη, έτσι, ή είναι κάτι μυστηριώδες και ακατάλληλο του νόμου κλπ. Και τέταρτο, περί ύπαρξης. Εάν υπάρχει πράγματι μέσα στη φυσική τάξη των πραγμάτων ελεύθερη βούληση, πού είναι? Βέβαια, θα λέμε στον άνθρωπο. Αν ψάχναμε στον άνθρωπο, διότι δυστυχώς εδώ για τα ζώα αντιμετωπιζόντουσαν πάντα σαν κάτι υποδέστερο. Και βέβαια ξέρουμε ότι από πάρα πολλές πλευρές είναι, αλλά πρέπει να αρχίσουμε να παίρνουμε στο εξής. Οι βιολόγοι που ξέρουμε βέβαια, κάθε καλή, λογικά δεν έχουν αυτή την εντύπωση ίσως. Υπάρχει μία συνέχεια στο ζωικό κόσμο. Δεν υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές. Κάποιοι μπορεί να θέλουν να βάλουν διαχωριστικές γραμμές, έντονες, ως προς τις νοητικές βασικά λειτουργίες και μεταξύ των λεγόμενων φυλών, ενώ πρέπει να μιλάμε για πληθυσμούς, για κοινωνίες και για φυλές, για ρατσιστικές τελικά αντιλήψεις κλπ. Αλλά η βιολογία δεν είναι μια επιστήμη που ψάχνει να ισοπεδώσει τα πράγματα. Η βιολογία πάει να αναδείξει τη διαφορά, αν η διαφορά υπάρχει, και ταυτόχρονα να πει σεβαστείτε τη. Απόλυτο σεβασμό θα σήμαινε στη διαφορά. Είναι κακό. Μερικοί νομίζουν ότι δεν πρέπει να βρίσκουμε με τίποτα διαφορές. Ρε παιδιά, αν υπάρχουν, γιατί να μην τις βρούμε? Το θέμα είναι, αν δεν υπάρχουν, να μην εκβιάσουμε να υπάρχουν, και αν τις βρούμε, να μην ποτέ τις εκμεταλλευτούμε στραβά. Λοιπόν, τι, θεωρία του χάους, μη γραμμική, θερμοδυναμική, κλαδική που είπαμε κλπ, νευροφυσιολογία, πέρα, όλες αυτές οι σύγχρονες επιστήμες της φυσικής κλπ. Εδώ υπάρχουν και κόντρες, δηλαδή οι μεγάλοι φυσικοί θεωρούν ότι τελικά όλα ανάγονται στους νόμους της φυσικής. Δεν λέγεται κβαντική, δεν λέγεται κλασική, μηχανική, δεν λέγεται νέα φυσική στο μέλλον. Όλα εκεί. Το όραμα των φυσικών είναι ότι εν αρχή, ας το πούμε, εν αρχή οι δυνάμεις στο σύμπαν και όλα τα υπόλοιπα έποτε. Θεωρούν ότι η χημεία βεβαίως ανάγεται σε αυτούς, η βιολογία ανάγεται σε αυτούς, τα μαθηματικά είναι ομοσυγκοτητικά δίδυμα με τη φιλοσοφία, είναι μια άλλη ιστορία. Ο Στέφεν Χόκινγκ, αυτός έχει μιλήσει ότι η μόνη πειραματική προσέγγιση θα ήταν, για να δούμε αν έχουμε ελεύθερη βούληση, θα ήταν η δυνατότητα πρόβλεψης. Εάν κάποιος παρατηρητής μπορεί να προβλέψει τι ακριβώς θα κάνει ο καθένας μας, παραδείγματος δεν έχουμε ελεύθερη βούληση. Όλα είναι αφαιρισμένα. Έτσι. Ξέχασα να σας πω πριν ότι στη θρησκεία έχουν γραφτεί διαπολογία, σχετικά με θεολογίες κλπ. Και κάποιος Μίλτον, Τζον Μίλτον, είχε γράψει στο Χαμένο Παράδεισο, έβαλε τους αγγέλους, τους είχε σε διαμάχη μέσα σε απέραντους λαβύρινους, τους αγγέλους εκεί, να διερωτώνται πώς είναι δυνατόν να έχουν ελεύθερη βούληση να ακολουθήσουν το δημιουργό τους που τα ήξερε όλα. Δηλαδή, εδώ πέρα, κανονικά, έχει ένα μπέρδεμα για τους πιστούς, πώς μπορεί να έχουν, αλλά εκεί πέρα ακριβώς επειδή είπαμε είναι ο δογματικός ο λόγος, οι απαντήσεις υφίστανται πάντα, ασχέτως πιστούς. Εάν λοιπόν, λέει ο Χόκινγκ, δεν μπορούμε να προβλέψουμε τώρα και δεν το βλέπει και στο μέλλον, ας δεχτούμε, λέει, πρακτικά κάτι που κάνουμε με τις άλλες περιπτώσεις, ας πούμε, ενός ρευστού που έχουμε να κάνουμε με νερό, ξέρω εγώ, και άπειρα σωματίδια μέσα, μόρια, τα οποία όλα έχουν μια κίνηση, έχουν μια κατάσταση στην οποία βρίσκονται, και εμείς για λόγους πρακτικούς που λειτουργούν όμως, λέμε, παίρνουμε μια ενεργό θεωρία, όπως λέγεται, και θεωρούμε ότι εντάξει, αυτό το νερό έχει μια πυκνότητα, έχει μια ταχύτητα κλπ. Μια θερμοκρασία και μας αρκεί. Ωραία. Ο Στέφεν Χόκινγκ λέει, πρακτικά δουλεύει. Ατομικά και κοινωνικά είναι θετικό να πιστεύουμε στην ελεύθερη βούληση. Και ενδεχομένως να αυτό νομίζει ότι τέλος πάντων ενισχύεται και μέσα από τη φυσική
τη θεωρητική φυσική και όχι μόνο, δεν είναι και στα χωράφια της βιολογίας, είναι και αυτοί που διαβάσουν τα πράγματα και αυτοί θεωρούν ότι όλα στη φυσική ανάγονται, δεν είναι και αυτοί τα σενάρια τους. Αυτός λοιπόν προτείνει, και δεν είναι ο μόνος, την πίστη στην ελεύθερη βούληση για πρακτικούς τουλάχιστον λόγους. Έχει πλεονέκτημα, λέει, να το πιστεύεις. Τώρα υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν μπορεί να το βρούμε ποτέ. Λοιπόν, ακριβώς τώρα λοιπόν αυτό το θέμα νους, ελεύθερης βούλησης, ταιριάζει, εξαρτάται σίγουρα με τα άλλα τεράστια προβλήματα νους και σώμα. Δηλαδή, σώμα και εγκέφαλο. Υπάρχει κάτι ξεχωριστό. Εδώ πέρα μπαίνουν διάφορα θεωρίες και θεωρίες. Μπορεί να είναι πράγματι ξεχωριστά. Αν είναι ξεχωριστά, δεν λέει τα πάντα με το να το πεις ξεχωριστά. Ξεχωριστά που είναι παράλληλα, όταν συμβαίνει κάτι στο ένα, ταυτόχρονα συμβαίνει με ένα περίεργο επέμβαση τρόπο στο άλλο κάτι. Όταν συμβαίνει στο ένα, υπάρχει, ας το πούμε, την κατάσταση στο άλλο. Και όχι ότι απλώς χρονικά παραλληλίζονται. Επιδρά το ένα στο άλλο και πώς. Είναι δύσκολο, θα μπορούσε πιθανώς να εξηγήσεις πώς μπορεί να προκύπτει ένας νους και να εξαρτάται από τον εγκέφαλο. Δεν μπορώ να το πάρεις εύκολα ξεχωριστό, αλλά τέλος πάντων, αν θεωρήσεις ότι είναι μια αναδυόμενη ιδιότητα, ας το πούμε, του εγκέφαλου μέσα από την πολυπλοκότητά του, μπορεί να πεις εντάξει, αν πας στο αντίστροφο, ο νους να επιγράφει τον εγκέφαλο, έχουμε πλεξίματα. Υπάρχει μια θεωρία που λέγεται επιφαινομενισμός, που λέει ότι ο νους δεν υπάρχει, λέει, αλλά είναι σαν τον αφρό της θάλασσας, δεν παίζει καν ρόλο. Αλλά για τους βιολόγους μάλλον θα ήταν περίεργο τουλάχιστον πώς υπάρχει κάτι και δεν έχει καμία αξία, πώς προέκυψε. Υπάρχει ο λειτουργισμός, functionalism, που λέει αυτός περισσότερο με τα νοητικά, έτσι, με τις νοητικές λειτουργίες ασχολείται, αλλά δεν κοιτάζει τόσο, δεν λέει ναι, τι με νοιάζει, οι υλικά πράγματα είναι πνευματικά, η σημασία έχει πώς δομούνται. Η οργάνωσή τους, λέει, παίζει ρόλο και δίνει τα φαινόμενα που δίνει και τα υπόλοιπα αφήστε τα. Ο λειτουργισμός είναι της μόδας σήμερα, διότι έχει να κάνει με την τεχνική νοημοσύνη. Προσπαθούν με δύο τρόπους. Ή να φτιάξουν απευθείας κάτι εξαιρετικά πολύπλοκο προσομοιώνοντας τον ανθρώπινο εγκέφαλο με τεχνικά στοιχεία, ή να φτιάξουν κάτι σε στήλη φυσικής επιλογής. Θα το φτιάξουμε απλό και θα του δώσουμε τη δυνατότητα μόνο του να γίνεται όλο και πιο πολύπλοκο. Κάπως έτσι. Το MIT, βέβαια, που μας αποσέλθει το Τεχνολογικό Ινστιτούτο, κάνει πολλά σκεπτικές με τον Μάρβιν Μίνσκι κλπ. Ένας άλλος φυσικός γνωστός από τη συγγραφική του δραστηριότητα, ο Πολ Ντέιβις, λέει για μένα υπάρχει μία νομοτέλεια κατά κάποιο τρόπο για όλο και πιο πολύπλοκη κατάσταση στο σύμπαν. Κάτι λέει υπάρχει στους νόμους του σύμπαντος που θα το πήγαινε σε συνείδηση κάποια στιγμή. Δεν ξέρω αν θα γινόταν στη γη, κάποτε κάπου θα εμφανιζόταν. Υπάρχει μια γενή στάση, ας πούμε, για πολυπλοκότητα. Αυτό το στηρίζει πάλι και στην κβαντική. Για να συμβαίνει ένα γεγονός, χρειάζεται ένας παρατηρητής. Για την κβαντική είναι αδιανόητο περίπου κάτι να συμβαίνει χωρίς παρατηρητή. Και ταυτόχρονα ο παρατηρητής από την ώρα που θα υπάρξει και θα πάει να παρατηρήσει, επηρεάζει και το φαινόμενο της παρατήρησης. Καλά, η κβαντική μιλάμε ο πιο δυσνόητο, δεν είχε ποτέ από τους κόσμους της φυσικής, αλλά παρόλα αυτά ισχύει. Το πρόβλημα είναι πώς να συνδέσει την κλασική με την κβαντική. Ότι τα κβαντικά φαινόμενα είναι δεδομένα. Να σας πω τώρα όμως ένα που είναι πιο καθοριστικό, ας το πούμε, προς την κατεύθυνση ότι δεν είμαστε ανεξαρτητοποιημένοι από αυτή την εγκεφαλική λειτουργία. Έχει βρεθεί από τα πειράματα κάποιου Ben Liber, και αναφέρεται στα διάφορα βιβλία σχετικά, πειράματα ελεύθερης βούλησης. Έχουν διαπιστώσει ότι για να φτάσεις να ενεργήσεις, ας το πούμε, μάλλον για να εφαρμόσεις μια πολιτική σου, έτσι, χρειάζεται 1,5 δευτερόλεπτο. Από την ώρα που, δηλαδή, γίνεται στον εγκεφαλό σου, διαπιστώνουμε μετά όλα αυτά τα ηλεκτρόδια και λοιπά που σου παρακολουθούν, ότι
συμβαίνει εγκεφαλική δραστηριότητα, βιοχημική και ηλεκτρομαγνητική, και εσύ 1,5 δευτερόλεπτο μετά έχεις καταλάβει τι αποφάσεις να κάνεις. Δηλαδή προηγείται στον εγκέφαλο η λειτουργία και μετά συνειδητοποιείς τι έκανες. Φαντάζεστε. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Συνειδητοποιείς τι έχει αποφασίσει δηλαδή το εγκεφαλό σου και μετά εσύ το συνειδητοποιείς αυτό που αποφάσισε ο εγκεφαλός σου. Αυτό θεωρείται ιδιαίτερα παράδοξο και ψάχνεται πάρα πολύ. Διότι είναι μεγάλη που αυτό ακούγεται 1,5 δευτερόλεπτο και 1,5 δευτερόλεπτο. Βέβαια, έρχονται κάποιοι και λένε: τι σε νοιάζει, γιατί είναι στον εγκεφαλό σου και γίνεται πάλι. Δεν πειράζει. Δεν θα αναιρέσουμε ότι εσύ το κάνεις, δεν το κάνει κανένας άλλος, εσύ το κάνεις. Αλλά αν είναι να το αντιλαμβάνεσαι 1,5 δευτερόλεπτο μετά, κάτι σημαίνει αυτό τελικά, έτσι. Ο Ρότζερ Περόν έχει γράψει διάφορα, έχει έρθει την πρόκληση του και παρουσίασε το βιβλίο του Σκίας του Νου στην Αθήνα, ένα οπόδες το άλλο βιβλίο. Εγώ λέει δεν μπορώ να σας αποδείξω αυτό και εκείνο και το άλλο περί νου. Αυτός πιστεύει σε τρεις κόσμους, ένα πλατωνικό, ένα φυσικό και ένα νοητικό κόσμο. Είναι έτσι θεωρητικός που πάει σε αυτές τις απόψεις του απόλυτου κόσμου του Πλάτωνα, από τον οποίο ένα μέρος, ας πούμε, δημιούργησε το φυσικό κόσμο, ένα μέρος του φυσικού κόσμου φτιάχνει τον νοητό κόσμο, που ισχύει στα εγκεφάλια, ας πούμε, και στην και ένα μέρος αυτού του νοητού κόσμου είναι, ας το πούμε, η μαθηματική σκέψη, η υψηλή διανόηση, η αίσθηση, η ορατικότητα κλπ. Που εξηγούν κατά κάποιο τρόπο ή αντιστοιχούν προς τον πλατωνικό. Μιλάει λοιπόν ότι για ψευδαίσθηση καταλήγουν όλοι τελικά ότι για ψευδαίσθηση, παιδιά, έχουμε να κάνουμε όταν λέμε ελεύθερη βούληση. Δεν είναι κατανοητή. Υπήρχε μια σειρά ντοκιμαντέρ γενετικής κλπ. Με έναν Σουζούκι, προηγούμενο στην τηλεόραση, και έλεγε ακριβώς ο υπότιτλος η βιολογία αδυνατεί να προσδιορίσει σε βάθος την έννοια της ελεύθερης βούλησης. Δεν μπορεί να καταλάβουμε. Έρχεται λοιπόν ο Έντουαρντ Βίλσον, ο οποίος είναι κοινωνιοβιολόγος, εξελικτικός, ο οποίος έχει γράψει τον Human Nature πάνω στην ανθρώπινη φύση. Το τελευταίο του βιβλίο, 98 με μία έκδοση 99 ακόμα, είναι Consilience, συμφιλίωση, the unity of knowledge, η ενότητα της γνώσης. Προσπαθεί να πει ο καθένας μας από το χώρο του επιστημονικού δεν θα βρει άκρη εύκολα. Ελάτε να μαζευτούμε όλοι μαζί, πας και δώσουμε για εξήγηση. Λοιπόν, αυτός θεωρεί ότι είναι ψευδαίσθηση, είναι ψευδαισθητικό προϊόν η ελεύθερη βούληση, όμως είναι χρησιμότατη. Βιολογικά είναι μια χαρά. Άμα πιστεύει, λέει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, από το να μαραζώσεις σε μια πυροκρατική αντίληψη δεν ελέγχεις τίποτα, όχι, λέει καλύτερα να νομίζεις ότι εσύ ελέγχεις. Ναι, εγώ, αν το είχα μπροστά, θα το ρωτήσω όμως κάτι. Όταν ξέρεις ότι είναι ψευδαίσθηση, καλά, μα δεν το ξέρεις, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όταν ξέρεις τι κάνεις. Εγώ προσωπικά με ψευδαισθήσεις δεν αρέσκομαι να ζω. Λοιπόν, αν δεν ξέρεις μια ψευδαίσθηση οποιαδήποτε και δεν σε βγάλει σε ένα διέξοδο, έχει καλώς. Αν όμως σε βγάλει που μάλλον θα σε βγάλει, τι κάνεις, εξαρτάται πώς το παίρνεις. Εγώ λέω λοιπόν με αυτές όλες, με αυτό το δεδομένο ότι είμαστε ελεύθεροι και εκεί στηρίζονται όλα τα ηθικά συστήματα. Έτσι, ότι αφού είμαστε ελεύθεροι, άρα θα κρυφθούμε. Είχαμε τον έλεγχο. Είχαμε το γνώδι σε αυτό, ξέραμε τι κάναμε. Είχαμε επιλογές μπροστά μας, μας μάθανε, μας εκπαιδεύσανε. Ξέραμε ότι αυτό είναι κακό, αυτό είναι καλό, ας μας το διαβάζουμε για την κοινωνία. Άρα, αφού διάλεξες αυτό, η επιστήμη κανονικά συνεχίζει. Βεβαίως, αυτός αποκλίνει, όσο αποκλίνει, από το γραπτό, τον άγραφο νόμο, το ηθικό σύστημα και οτιδήποτε. Αλλά πώς εσύ ξέρεις τι γινόταν στο μυαλό του εκείνη την ώρα. Έλα μου, εγώ δεν ξέρω, αφού αυτός ήταν αερέξιτος, αυτό ήταν τσακάλι, αφού δεν ήξερε τι έκανε. Όχι κύριε, δεν υπάρχει μετρητής, δεν υπάρχει μαύρο κουτί στον εγκέφαλο. Για ευκολία μας δεν γίνεται διαφορετικά, θα δικάσουμε. Αλλά πώς θα έπρεπε να δικάσουμε. Είχαμε αυτό και έκανες εκείνο. Έχεις κυρώσεις, έχεις συνέπειες, δεν μπορεί να είσαι ελεύθερος. Αλλά το μίσο, η εκδίκηση, το λιτσάρισμα, αυτά είναι απαράδεκτα κανονικά, επιστημονικά. Αντιλαμβανόμαστε ότι έχουμε ανθρώπινες αδυναμίες και φυσικά το ρίχνουμε ο καθένας
Αυτό δεν έχει καμία σχέση κανονικά με τον εξημονικό τρόπο αντίληψης. Άλλο τι κάνεις για πρακτικούς λόγους, για να λειτουργεί κάτι, και άλλο αν αυτό ισχύει. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, το αν θέλετε ρωτήστε, έχω μετά που θα φύγετε να πάρετε ένα φυλάδιο, αν θέλετε, και να κοιτάξετε πράγματα που δεν σας είπα, αλλά για μένα η πρόταση είναι να αποφύγουμε στο βαθμό που μπορούμε τις εντάσεις. Εγώ προσωπικά, στο μισό λεπτό όμως, έτσι, μην θεωρήστε ότι θα το πω, ούτε να κάνω το καλό, ούτε τίποτα. Εγώ έχω άλλες απόψεις, δεν είναι απαραίτητα πολύ δεδομένες ίσως, και λένε, μας προκύπτει αυτό μέσα μας. Εγώ δεν λέω είναι άβουλο, έτσι όπως που βγαίνει και νιώθω τη βούλησή μου και κάνω αυτό ή είναι το άλλο. Εγώ κοιτάζω τι κάνουν οι άλλοι γύρω μου, παίρνω τις αποστάσεις μου, δεν κατηγορώ ούτε τον υποψήφιο δολοφόνο μου. Αν σηκωνόσαστε να με χτυπήσετε όλοι ξαφνικά, δεν θα σας το παίξω εγώ άλλοι που λένε οτιδήποτε. Απλώς ο τρόπος που θεωρώ τα πράγματα είναι δεν φταίει κανείς για τίποτα. Δεν υπάρχουν παραφύσεις ενέργειες, ούτε παραφύσεις άνθρωποι. Όλα είναι μέσα στο φυσικό σύστημα. Άπαξ και συμβαίνει κάτι, δεν μπορεί να είναι παραφύση. Υπάρχει όμως αισθητική, υπάρχει αποτέλεσμα, υπάρχει τρόπος ΑΒΓ. Υπάρχουν συστήματα, υπάρχουν αξίες, καλώς υπάρχουν. Δεν αναιρώ τίποτα. Κανένα συναίσθημα ωραίο, τίποτα από αυτά. Όλα αυτά είναι υπέροχα και πρέπει να συνεχίσουμε. Αλλά εγώ δεν θέλω να το τοποθετήσω στην ψευδαίσθηση. Όσοι δεν το ξέρουν, ας μην είναι την ψευδαίσθηση. Αυτό θα τους κάνει καλό. Εγώ λέω, αν έχεις γνωρίσει την αλήθεια, μάλλον δεν γυρνάς την ψευδαίσθηση. Δεν νομίζω ότι αυτό το Διονυσίου του Άγγελου, θέλω το παραμύθι μου για την αλήθεια καίει. Αυτό είναι ωραίο, αλλά έτσι για τραγούδι. Δηλαδή και άλλα πράγματα, άμα ξέρεις ότι είναι ψευδαίσθηση και τη ζεις εν γνώση σου και αφήνεις εκεί πέρα και τη βρίσκεις, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά άμα το κάνεις και αλήθεια, εγώ λέω ότι η ζωή ενός οργανισμού σαν τον άνθρωπο θα σου φέρει μάλλον ακρόωτα, θα σου φέρει πάρα πολλά πράγματα και όποιος είναι ψευδαισθήσεις, μάλλον θα τα πάει καλά. Εκτός αν είναι, δεν ξέρω, τόσο σύγχρονος ή δεν ξέρω πώς θα βλέπει και καταφέρει να επιβιώσει. Εγώ λοιπόν δεν προτείνω ψευδαισθήσεις, προτείνω την αλήθεια που όποια επιστήμη θετική μπορεί να σου δώσει. Οι επιστήμες οι θετικές και η ιδεολογία δεν μπορεί να απαγορεύσουν ούτε ηθικά συστήματα, ούτε νόμους και από το είναι, όπως λένε τις επιστήμες, δεν μπορεί να περάσεις έτσι εύκολα στο πρέπει. Και στην ουσία δεν ξέρουμε αν υπάρχει και ένα πρέπει, ένα καλό, υπάρχουν πολλά. Γιατί αν βάλει σχετικότητα σε όλα, έτσι. Αλλά ενώ μπορεί να παίρνει τα μέτρα σου, πολιτεία, ω άτομο κλπ., αυτές οι εύκολες εκτοξεύσεις ενοχών, κατηγοριών και φταίει και κάνει τα δουλειά, αυτά είναι απαράδεκτα για μένα. Εγώ δεν επικαλούμε κανένα θρησκευτικό ηθικό νόμο, δεν έχω καμία σχέση με τέτοιες ιστορίες. Με ενδιαφέρει άλλα πράγματα να ισχύουν και αρκούν κάποια άλλα. Ο καθένας έχει δικαίωμα να διαλέξει ό,τι θέλει και να σκεφτεί. Αλλά ψευδαισθήσεις και αυτά, αυτοί που τα λένε, και να σας πω, δεν μπαίνουν. Άμα διαβάσετε τα βιβλία, θα δείτε ότι δεν μπορεί να μπαίνουν. Πετάνε ψευδαίσθηση και δεν συνεχίζουν. Ξέρετε όμως, εγώ λέω αυτό εκεί. Και φοβάμαι, για να τελειώνω, ότι διάφοροι δεν θέλουν να αναλάβουν, και το ξέρουμε αυτό, το κόστος μιας τέτοιας δημοσιοποίησης αντιλήψεων. Ξέρετε, διάβαζα στο Scientific American, νομίζω τελευταία, και έλεγε στην Αμερική, ας πούμε, και όχι μόνο, οι επιστήμονες λέει, ξέρουν ότι άμα τα βάλουν με τις θρησκείες θα έχουν κακά ξεπερδέματα. Επομένως δεν ασχολούνται, πιστεύουν ότι πιστεύουν και από κάτω κάνουν τη δουλειά τους με έναν άλλο τρόπο. Λοιπόν, αυτά. Ναι, κάποιος ίσως να θέλει, δεν κουράστηκε ακόμα. Δεν ξέρω, να σας πω κάτι, μου κάνει μια χάρη. Για ένα δευτερόλεπτο να κλείσετε την μαμάτια σας. Με το 3. 1, 2, 3. Θα κλείσετε. Όχι όλοι, όχι, αυτοί που τα κλείσαν, δηλαδή θέλω να δω ένα τεστ, ας πούμε, ελεύθερης βούλησης. Έβγαλα ένα παράγοντα περιβαλλοντικό δικό μου και είπα κλείστε τα μάτια σας.
αλυσίδα αιτιών και αποτελεσμάτων για αυτό που κάνει, αν μπορούσε να ανιχνεύσει το παρελθόν, θα έφτανε στην ιστορία της μονιμοποίησης του και πιο πριν στην ιστορία της αρχής του σύμπαντος. Αυτή η αλυσίδα δεν είναι προκαθορισμένο κάτι, παρότι υπάρχουν τόσο μυρολάτρες οι οποίοι θεωρούν ότι εδώ τώρα που μιλάμε ήταν αυτό ακριβώς να γίνει. Εντάξει, αυτό είναι ακραίο. Αλλά ό,τι θέλετε, ξέρετε. Παίρνει πολύ νερό το θέμα. Μόνο που φυσικά δεν σηκώνει λογικά όπως σε κάθε θέμα συναρτησίες. Όλα θέλουν μια θέση. Για να σας πω μια ακραία έτσι. Υπάρχει ο λεγόμενος εγωμονισμός ή αυτοκρατία που θεωρεί ότι εγώ μόνο για μένα ξέρω τι γίνεται μέσα μου και τι σκέφτομαι, δεν έχω ιδέα για τον κύριο Σκατζή, δεν ξέρω τον τρόπο και πολλούς άλλους, καθόλου τι σκέφτεται. Αυτό ισχύει γιατί πράγματι δεν έχεις δυνατότητα να ξέρεις τι γίνεται στο μυαλό του άλλου. Όλα όμως τα χαρακτηριστικά υποτίθεται πρακτικά σε πείθουν ότι σκέφτεται σαν και εσένα, έτσι. Και δουλεύει αυτό το πράγμα σε αυτή τη βάση. Δηλαδή, όλες οι ανθρώπινες σχέσεις στηρίζουν ότι ναι, και εκείνος έχει μυαλό και σκέφτεται και καταλαβαίνει κλπ. Αλλά υπάρχουν τόσο ακραίες θέσεις. Δηλαδή, δεν υπάρχει τίποτα ξεκάθαρο, αυτονόητο και απλό. Όλα είναι υπό εξέταση. Και όλα είναι επίκαιρα. Τα ερωτήματα μερικά της φιλοσοφίας δεν ξεπερνιόνται, δεν είναι βρήκα το ειδικό βάρος, δεν το ξαναψάχνουμε, ας πούμε. Είναι, τι λέγαμε, αν υπάρχει ελευθερία βούλησης, για να το ξαναδούμε. Οπότε, ενώ κάποιοι λένε έχει τελειώσει το θέμα, είναι πεθαμένο, τι ελευθερία βούληση και τέτοια, έρχονται και λένε τίποτα δεν έχουμε βρει ακόμα. Αναρωτιέμαι, κύριε καθηγητά, πώς μπορεί να έχουμε ελεύθερη βούληση που από τότε που γεννιόμαστε, εσείς οι καθηγητές μας διδάσκετε το τι θα πρέπει να θέλουμε και τι θα πρέπει να κάνουμε. Ο κύριος είναι στο φιλικό ας το πούμε περιβάλλον και εντάξει, ήταν ένα είδος αναρχικού ως το εκπαιδευτικό σύστημα και αμφισβητεί τα πάντα, αλλά δεν νομίζω ότι είναι έτσι ακριβώς. Ναι. Και εγώ να ρωτήσω. Στην όλη ομιλία δεν άκουσα το εξής. Η ελευθερία και η βούλησή μας δεν προχωράει πιο πέρα από τη μύθη μας. Τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι επηρεαζόμαστε από τους άλλους. Τώρα που μας είπατε εσείς να κλείσουμε τα μάτια μας, εγώ τα έκλεισα τα δικά μου. Πραγματικά υπάρχουν και επηρεασμένοι. Λοιπόν, αισθάνθηκα έτσι. Υπάρχουν. Ήρεμοι και υπάρχουν. Γιατί πάντοτε είμαι ήρεμος άνθρωπος. Λοιπόν, έτσι και μου βάλει τη φωνή κάποιος. Και έτσι και μου πει κάποιος κάτι, το κάνω σαν χωρίς να σκεφτώ ότι είναι αυτός ο άλλος ο άνθρωπος. Ένας πολύ ήρεμος δεν θα μπορούσε να είναι ελεγκτής ενέργειας κυκλοφορίας όμως. Δηλαδή, ο καθένας χρειάζεται στον κόστο του. Η ηρεμία είναι καλή. Γι' αυτό ρωτάω εγώ το είπα αυτό, εντάξει, δεν περίμενα ότι όλοι θα κάνουν αυτό το πράγμα, αλλά πήγα να πω ότι τελικά τόσοι και τόσοι παράγοντες. Εγώ τα κλείσα τα μάτια που υπάρχουν. Μα αυτό θα περίμενα τους περισσότερους, αυτό παρακάλεσα κιόλας. Η κυρία ο συνάδελφος θα έχει πιο πριν, γιατί είναι προφανώς και να λέει. Και σίγουρα έχει πολύ αγαπημένη. Κοίταξε, ναι, να διευκρινίσω, να ξαναπώ όμως κάτι, ότι είπαμε, μιλάμε για την δική μας προσωπική εσωτερική ελευθερία, που δεν έχει σχέση η ελευθερία βούλησης με το εμπόδιο που βάζουν οι άλλοι, έτσι. Λέμε να είσαι μόνος σου τώρα εσύ, μόνοι σου, και να κάθεσαι να σκέφτεσαι και να πούμε αυτά που σκέφτεσαι είναι ελεύθερα μέσα σου, αποφασίζεις, επιλέγεις. Γιατί δεν είναι μόνο επιλέγεις, είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Επιλέγεις κάτι που θεωρείς με τον άλλο τρόπο ότι το επιθυμείς. Υπάρχουν πολλές αναλύσεις εδώ πέρα, θα είναι Δευτέρα, τάξη, επιθυμίες κλπ. Αλλά αφού το διαλέξεις, πρέπει να είσαι και προστάτης και ελεγκτής αυτής της επιλογής μέχρι την υλοποίησή της. Είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Έτσι, δεν είναι απλά επιλέγεις. Προστατεύεις την επιλογή σου έναντι άλλων επιλογών που σου βάζουν οι άλλοι, που εσύ μπορεί να έχεις καθώς προχωράς. Ναι, και φέρνεις μέχρι την υλοποίηση. Και λέμε όλη αυτή η διαδικασία
που μοιάζει ότι είναι δικιά μας. Ο Wilson λέει, ξέρετε πώς προκύπτει, λέει, η ψευδαίσθηση. Ο εαυτός βρίσκεται στη δύσκολη κατάσταση να ερμηνεύσει γεγονότα που του συμβαίνουν στο ασυνείδητο. Δεν αντιλαμβάνεται τι γίνεται για πολλές λειτουργίες του εσωτερικά και βρίσκεται μπροστά σε μια αβεβαιότητα που πρέπει να λύσει. Προκειμένου, λέει, να τη λύσει, κατά κάποιο τρόπο αναδύεται η ψευδαίσθηση ότι αυτός δίνει τη λύση. Ναι, τι άλλο. Μα οι νευρώνες, καθώς αναπτύσσονται στην οντογέννηση, λέγεται με μια εκφράση η ευφυΐα τους επηρεάζει την ανάπτυξή τους. Δηλαδή, αυτά που δέχονται σαν ερεθίσματα και αντιδρούν επηρεάζουν συνέχεια τις πρωτεΐνες και το DNA και μια άλλη. Βέβαια, άμα βάλει ακριβώς εκεί πέρα είναι ακατάλληλο για μια θετική πλέον επιστήμη που γίνεται. Και πάνω να το εξηγήσουμε αυτά τα βασικά φαινόμενα τέτοια. Υπάρχουν, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, τέλος πάντων, που τα έχει βάλει με τον Ρότζερ Μπεντρόους, ο οποίος έλεγε για την κατοική, και αυτή λέει: μα τι νομίζετε εσείς η φυσική, τέλος πάντων, ότι όλα θα τα εξηγήσει η φυσική και ανάγονται στην φυσική, για αυτά και αυτά δύο λόγους. Και είχε έτσι μια κόντρα, ας πούμε, μια διαλεκτική έτσι. Εντάξει, δεν μπορεί να πείσεις ακριβώς, διότι σενάρια είναι αυτά. Αν κάποια στιγμή βγουν προς αυτή την κατεύθυνση, έτσι θα είναι αυτό εκεί. Ο καθένας, αλλά και ο Πετρός δεν λέει ότι εντάξει, μια φυσική που οραματίζομαι θα τα εξηγήσει και θα τα ενοποιήσει όλα στον χώρο και τις κοινές βιολογίες κλπ. Αλλά η βιολογία δεν θα παίξει το σημαντικό ρόλο στα επόμενα χρόνια. Το ίδιο είχε πει ακόμα και ο Φρόιντ, ακόμα και διάφοροι άλλοι. Ο Ντάνιελ Ντένετ λέει: δυστυχώς με πικρία πρέπει να παραδεχθούμε ότι φύγαμε από την ψυχολογία με την έννοια μιας ψυχής, ας πούμε έτσι, που δεν πιάνουμε, και πήγαμε στη βιολογία και πήγαμε σε κάτι χειροπιαστό, το οποίο είναι εξαιρετικά πολύπλοκο και ο Κόλλιν Μπλέικμορ, στη μηχανή του νου ένα βιβλίο, λέει: εμένα δεν μου πάει, λέει, μια κατάληπτη έννοια έτσι πνευματιστική και λοιπά του εγώ. Εγώ, λέει, προτιμώ να είναι όχι ένα ρολογάκι απλό, ένα τόσο πολύπλοκος μηχανισμός που είναι και είναι προϊόν εξέλιξης και δομείται ο εγκεφαλός μου μέσα από μια εξαιρετική διαδικασία και μια υποδηγέννηση. Και όλο αυτό το σύστημα είναι δυναμικό και δέχεται. Προλαμβάνω στον εδώ από εκεί κλπ. Λέγεται τι πειράζει. Μια χαρά νιώθω, λέει. Προκειμένου να διαλέξω κάτι αδιανόητο, προτιμώ, λέει, αυτό που το αντιλαμβάνω. Και είμαι ευτυχισμένος και είμαι ωραία. Εγώ θα σας έλεγα αυτό το γνωστό φυσικό που χρειάζεται καμία απαραίτητα κατάλληλη έννοια, που για να δηλώνουμε πρέπει να πούμε ναι, υπάρχουν πράγματα που δεν τα ξέρει η επιστήμη, βεβαίως, οποιαδήποτε. Και μπορεί και να μην τα βρει ποτέ. Ας μείνει λοιπόν με το ερωτηματικό. Πρέπει να εκδιάσει τις απαντήσεις εδώ και τώρα. Όχι, δηλαδή δεν θα πεθάνω εγώ τώρα να απάντησω το ερώτημα. Σε όλη καλά θα απαντήσω. Δεν απαντιέται. Δεν απαντιέται. Πάρτε όπως θες. Αλλά αν είναι σε στυλ αμφιβολίας και ψευδαίσθησης η ελευθερία βούλησης, τότε πρέπει να αλλάξουν πολλά στις συμπεριφορές των ατόμων και σχέσεων κοινωνίας, πολιτείας και ούτω καθεξής. Δεν μπορείς να λες διάφορα, πρέπει να λες, δεν ξέρω, νομίζω ότι είχε τον έλεγχο, νομίζω, αλλά το καγείρευε. Παίρνεις τα μέτρα σου, δεν κυκλοφάει κανείς ελεύθερος, έτσι, έχει συνέπειες. Αλλά δεν έχει, σε στιγματίζω, εγώ έχω αυτή την, αν θέλετε, την ευαισθησία για αυτό το θέμα εκεί, να το κουβεντιάσουμε. Εγώ δεν θεωρώ ότι κουβεντιάζουμε για φραπέ και για καπουτσίνο και αυτά και ποιος είναι καλύτερος καφές και ποιος καλύτερος δεν πειράζει. Εδώ μιλάμε για την υπέρτατη κριτική που μπορεί να ασκήσει άνθρωπος στους άνθρωπους. Δηλαδή την ηθική απόδοση, άμα λέει σου πει το μάτι, θα σου πει πώς λέει το μάτι, το όνομα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί πώς στιγματίζουμε κάθε. Διάφορες αυτοκτονίες, από αυτοενοχοποίηση, από ιστορίες και αυτά δεν θα υπήρχαν. Διάφορα δεύτερα, τρίτα εγκλήματα πριν φυλακής ή μετά φυλακής δεν θα γινόντουσαν εάν η αντιμετώπιση του κόσμου ήταν διαφορετική. Αλλά βλέπεις τον καμένο πατέρα, την καμένη μάνα, ξέρω εγώ, γιαγιά κλπ. Λογικά αντιδρά και θέλει στο δικαστήριο να φάει λάχανο άλλους 10 για το παιδί που έφτασε. Πρέπει να μαθαίνουμε στον κόσμο ότι μόνο με την παιδεία, άμα δεν φτιαχτεί η κατάσταση, δεν είναι πολύ αισιόδοξος, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Όλα τα υπόλοιπα είναι απλώς έτσι για να βγάζουν τα αποθυμένα. Πες το,
κάτι άλλο. Ναι, ναι. Μπορούσε όμως με αυτόν τον τρόπο να υπάρξει πρόοδος, αν ο Πυθαγόρας, ο δεύτερος, ο καθένας δεν ψάχνανε κάτι πολύ μακρινό και δεν το κατανοούσαν αυτό κάποιο. Ναι, έχετε δίκιο. Εγώ ποτέ δεν θα ήμουν υπέρμαχος μιας στασιμότητας. Δεν εννοώ ότι στέκεσαι ποτέ. Όταν λέω αυτό είναι ακατάλληλο, δεν σημαίνει δεν το ψάχνεις. Λες όσο το ψάχνω με τον καλύτερο τρόπο σκέψης και πειραματικής προσέγγισης και δεν το βρίσκω, αυξάνονται οι πιθανότητες να μην υπάρχει. Αλλά δεν πρέπει μόνο ποτέ να πεις δεν υπάρχει. Αν είναι τόσο δύσκολο το θέμα, πρέπει να μείνουμε με το ερωτηματικό. Αλλά το ερωτηματικό, άμα το πεις στον άνθρωπο που θέλει λύση εδώ και τώρα, δεν γίνεται. Δηλαδή, όταν άμα κάνει μια κριτική θρησκειών κλπ., δεν μπορεί να πει τις καταδικάζω διότι. Δεν είναι μια πραγματικότητα αυτή. Ο καθένας δεν έχει τη δυνατότητα ούτε να καταλάβει, ούτε να έχει την παιδεία κάπου. Γιατί πώς ζει με τον κόσμο του. Άστο να ζει, πες το που μπορείς και τίποτα άλλο. Και μετά, αν να πεις σε ένα στυλ με κατηγορία τα πράγματα, εγώ είμαι. Ναι. Ναι, ναι. Όσοι δεν κάναμε υποθέσεις, θεωρίες, ήταν σφαλμένες και ανθρωπίστηκαν. Βεβαίως. Λοιπόν. Θα μπορούσε όμως να υπάρξει πρόοδος αν αυτοί δεν είχαν κάνει έστω και αυτές τις σφαλμένες θεωρίες. Όχι, έχετε δίκιο. Βεβαίως. Υπάρχει μια άποψη του Καρλ Πόπερ, του φιλόσοφου της επιστήμης, ο οποίος είναι υπέρ της διαψευστιμότητας. Αυτός λέει δεν είναι το σημαντικό για μια επιστημονική θεώρηση πόσα πράγματα θα βρούμε να την επιβεβαιώνουμε. Το σημαντικό είναι να μην βρούμε κάτι και την αναιρεί ολόκληρη. Έτσι. Αλλά υπήρξαν κάποιοι που τους ανέρεσαν, αν θέλετε, στην εποχή τους αυτά που λέγανε και αυτοί επιμένανε. Και καλά κάνανε που επιμένανε. Αλλά δεν επιμένεις, άλλο επιμένεις στο εργαστηριακό πάγκο, το πω έτσι, και άλλο επιμένεις όταν παίζεται, ας πούμε, ο Χριστός Κασταυρώνας, δεν πάμε και εξώνουν τα καθίσματα. Έχει μεγάλη διαφορά. Η επιστήμη έχει διαφορετικές απόψεις, αλλά δεν νομίζετε εσείς ένα εργαστήριο να πει να ξυλώσει κανένα, δεν νομίζω. Οι φανατισμοί και οι δογματισμοί ανήκουν αλλού. Οπότε όλα είναι. Ναι, αλλά δεν είναι υποκατηγορία το επίπεδο που δεν έχει, αυτό που δεν έχει φτάσει εκεί, ας πούμε, ή πιο πέρα, ξέρω. Δεν είναι ακριβώς απόλυτο το κριτήριο, αλλά νομίζω ότι. Κοιτάξτε, υπάρχει τώρα αυτή. Τι είναι αντικειμενικό, υπάρχει κάτι αντικειμενικό, ή όταν να ψευδέσεις, ο καθένας μπορεί να είναι διάφορα. Θεωρείται ότι η γνώση δεν έχει καμία σχέση με δημοκρατική πλειοψηφία. Αυτό το λέει ο Σοκράτης. Η γνώμη του επαΐοντος. Εδώ δεν είναι τι λένε περισσότεροι, αλλά αν οι περισσότεροι είναι, ας το πούμε, εξειδικευμένοι, έχουμε το μέλλον τους μια μεγαλύτερη πιθανότητα. Ο εκκλής μπορεί να επαληθευτεί, αλλά δεν έχει με το μέρος του πλειοψηφία των ειδικών επιστημόνων του χώρου του. Και το ξέρει αυτό. Αλλά αν αυτό δικαιωθεί, και όμως να σου πω για κάτι, δεν το πιστεύει η θεωρία που λέει με τα κρατικά φαινόμενα, λέει μια υπόθεση, σας λέω. Που εγώ ναι, δεν αποδεικνύει ο άνθρωπος. Το λέει. Αλλά εγώ δεν ξέρω, το λέμε θόκους, έχουμε την έννοια του οικολογικού θόκου. Για μένα, όταν δεν έχει καλυφθεί η κάθε άποψη, κάποιος θα βρεθεί, έστω και αν δεν πιστεύει πολύ, να την καλύψει. Δηλαδή, σε ένα χώρο ελευθερίας έκφρασης, πάντα βρίσκεται κάποιος να συμπληρώσει τα κενά. Φυλάδα για 3 ανθρώπους, θα βγει κάποιος να την βγάλει. Για 3. Για ένα, για τον αυτό του ξέρω εγώ. Δεν θα ήθελα να νομίζω ότι θα κουράσει, ελπίζω να σας κουράσει. Μπορεί να ρωτήσω όμως, εγώ οι συνάδελφοι που με ξέρουν και οι φίλοι μου, μπορεί να με ξέρουν αυτό πολύ. Αυτό είναι μια ιστορία. Δεν είναι εύκολο να καλύψει κάποιος αυτό το πράγμα. Εγώ σας είπα μετά από ένα παραδείγμα, 2-3 περισσότερα αυτά ίσως. Αλλά είναι πολύ δύσκολο. Να σας πω κάτι. Αυτό που έλεγα ότι θα πάρει, το θεωρώ έτσι όπως το βλέπω ελάχιστο. Μου φαίνεται ειλικρινά, σας λέω αστείο. Αλλά πιστέψτε με, έχω φάει παιδιά, εσείς, δεν θα κάνει. Σας λέω ειλικρινά. Γιατί, να σας πω γιατί. Γιατί μέχρι που να πεις αυτά είναι τα βασικά που ισχύουν, πρέπει να ψάξεις πάρα πολλά. Εγώ, όχι το Ιντερνετ
μπορούσα να πω και διάφορα κατά κάποιο τρόπο, διότι είναι από τη μία άκρη απόψεις μέχρι την άλλη. Ό,τι θέλει λέει ο καθένας. Απλώς για να τα πεις και να είναι διάφορα, αλλά να μην είναι την ίδια, πρέπει κάπου να τα στηρίξει, κάπου να πεις και στο τάδε σενάριάκι. Αλλά είναι όλα. Ο παρόν Χόλμπαχ ήταν το 10ο αιώνα, έγραψε το Système de la Nature και έγραψε από τότε δεν υπάρχει η παραμικρή ευθύνη. Σας το λέω ξεκάθαρα. Ό,τι και να πείτε, μα ξέρετε όταν έχουν όχι, δεν είναι τίποτα. Όλα είναι από πίσω, κίνητρα, οι ιστορίες, είναι το μυαλό σου έτσι. Ο Μάρκ Τουέιν έχει πει, έχει γράψει What is Man το 1910 και έχει βάλει υποθετικούς διαλόγους ενός young man και ενός old man. Ο ηλικιωμένος είναι ο έγκυρος και απαντάει στον άλλο. Και λέει free choice, ας δεχτούμε ότι υπάρχει, ας πούμε, αλλά όχι free will. Το will έχει, αυτό που λέμε θέληση, έχει ενεργητική κατάσταση. Το άλλο είναι, εντάξει, σου βγήκε μπροστά σου, σκέφτηκες, έχεις κάποια δεδομένα, έχεις κάποιες απόψεις. Αυτά είναι τα πράγματα για να επιλέξεις. Αν δεν είσαι εσύ που επιλέξεις, τώρα θα μου πείτε ηθοσφαιριογράφος, κωμικογράφος, εντάξει, αλλά ίσως δεν το προβλητικό. Τέλος πάντων έχουν υποθεί όλα. Έχουν υποθεί όλα. Από τους προσωπικούς έχουν ξεκινήσει ιστορίες κλπ. Επειδή υπάρχει ελεύθερη βούληση, δεν υπάρχουν τόσο κόμματα.